Πόση ομορφιά. Νιώθω ζωντανή. Δεν έχω νιώσει έτσι ξανά. Ευτυχισμένη. Εσύ είσαι το τυχερό μου αστέρι. Όλη η φύση και ο κόσμος το ξέρει. Νιώθω ότι η καρδιά μου θα σπάσει από ευτυχία. Σαν μας βλέπουν μαζί αγκαλιά. Αφού το νιώσαμε και οι δύο, μην το μετανιώνεις, σε παρακαλώ. Η μοίρα μου με στείλε στα βήματα σου. Μη φοβάσαι. Ζω μονάχα για να με κοντά σου. Έγινε γιατί το θέλαμε πολύ, έτσι δεν είναι? Αναπνέω να νιώθω ζωή. Η καρδιά σου σε οδηγεί και αυτή δεν κάνει ποτέ λάθος. Δικά σου όλα τα άνθη που βλέπω στους δρόμους. Είναι πολύ όμορφο αυτό που μας συμβαίνει. Αυτό είναι ο έρωτας. Δικά σου τα γλυκά πρωινά αυτού του κόσμου. Τι ορκίστηκες? Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να σου πω? Για σένα Όχι. είναι η πρώτη βροχή του χειμώνα. Άκου μόνο την καρδιά σου. Εσύ τρέμεις. Για σένα ανθίζουνε κόκκινα ρόδα. Η ζωή θέλει ελεύθερη σκέψη. Υπάρχει κάτι πιο δυνατό που με τραβάει κοντά σου. Αλλά αυτό με τρομάζει. Να κάνεις μόνο αυτό με το οποίο νιώθεις εσύ καλά. Μπορούμε να μείνουμε λίγο ακόμα? Κάπου το έχω ξαναδεί αυτό το χαμόγελο. Να μου δείξεις? Είπαμε, είμαι Φλόρος. Αλλά την ίδια γαλήνη νιώθω εδώ. Εσύ? Αυτή τη μέρα θέλω να τη θυμάμαι σαν τη μέρα που την περάσαμε αγκαλιά στην παραλία. Είπαμε. Είμαι μοναχή. Την πιο όμορφη μας μέρα. Δεν ήξερα τι ήταν η ευτυχία, αλλά ίσως είναι αυτό που ένιωσα μαζί σου. Μείνε μαζί μου. Θα μπορούσα να μείνω εδώ για πάντα. Είναι τόσο όμορφο. Κι εγώ. Δικά σου όλα τα άνθη που βλέπω στους δρόμους. Στα καλύτερα χέρια. Δικά σου τα γλυκά πρωινά αυτού του κόσμου. Δεν πρόκειται να σε πιέσω για τίποτα. Για σένα είναι η πρώτη βροχή του χειμώνα. Για σένα